Σπύρος ο Διατσής σε περίμενε. Εντάξει, το ξέρουμε. Θέμη, τι είπες τώρα εσύ? Μετά από το Μπουπεκέ ποιο πήρε, ρε. Τι είπες τώρα εσύ, είμαι μετσμένος. Θέμη, πρόσεξε πάρα πολύ, εντάξει. Μετά το Μπουπεκέ ποιο πήρε Ολυμπιακός. Σκοτώσεις πλέον στο Los Angeles. Εντάξει, έτσι λες. Τι είμαι ενθουσιασμένος, μια χαρά. Εντάξει, να σέβεσαι τι λες. Θα πάμε για καλτσέτα την Δευτέρα. Και εκεί στο καφενείο πας, εκεί μην πας ξαναπάς πάλι, σε κοροϊδεύουνε. Να σου πω. Γιατί είναι κακιά παιδιά, Ρωσιάνοι, εντάξει. Το που σου πω εγώ, Θέμη, αφού σου λόγω τώρα. Αφού σου λόγω τώρα. Ποιες μαλακές που λες σε μένα. Και εκεί είναι αλήθεια και πας στο καφενείο. Άντε δουλειά μου. Ηρέμησε τώρα, άστα. Μπουπεκέ! Πες την εντεκάδα. Μια εντεκάδα για Πες μία την εντεκάδα της Γκάνας. και κέρ, πίλ, συντζεσέν. Περίμενε, το 4, Τσάου, το 5, διμπεν, το 6, τάκουν, το 7, Γιάννη Τσίν, το 8, καρβούλ βαλβούλ, το 9, το 9, μπελ, βουλ, το 10 αϊτού φέι, και το 11 τσάνι φένε φου τα. και πες μου την πρώτη αλλαγή. Άντε γαμίσου.